Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα DIY βίντεο. Είμαι η Βιβί και σήμερα θα σας δείξω πώς μπορείτε να φτιάξετε ένα εντυπωσιακό κρεβατάκι για τη γάτα σας χρησιμοποιώντας καβίλες, γωνίες χαλκού και λίγο ύφασμα. Το κρεβατάκι για τη γάτα μας είναι έτοιμο. Με ένα πολύ εύκολο και οικονομικό τρόπο, δημιουργήσαμε ένα μοντέρνο κρεβατάκι που ταιριάζει σε κάθε χώρο και σίγουρα το κατοικίδιό σας θα το λατρέψει. Ένα άλλο προτέρημά του είναι πως μπορείτε να το πάρετε μαζί σας όπου θέλετε, αφού είναι αποσπόμενο. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Μην ξεχάσετε να μου αφήσετε ένα σχόλιο για να μου πείτε πώς σας φάνηκε και να κάνετε ένα like και μια εγγραφή. Εμείς θα τα πούμε σύντομα με νέο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε όλοι καλά και να αφήνετε τη φαντασία σας να δουλεύει. Γεια σας!